Λεωνάρντο, πού θα προβληθεί η ταινία «Η Μελωδία του Ενός Διαστήματος»? Η ταινία «Η Μελωδία του Ενός Διαστήματος» θα προβληθεί την Τρίτη, 23 Σεπτεμβρίου, στις 6 η ώρα, σε μια μεγάλη εκδήλωση στο 4ο Δημοτικό Σχολείο του Δήμου Αλήμου, Μυρογιάννη και Κιβέλης. Ναι. Την Κυριακή, 28 Σεπτεμβρίου, στις 8.30 στο κήπο του Θεάτρου Αλεξάνδρεια, Σπάρτης 14, Πλατεία Αμερικής. Σπάρτης 14, Πλατεία Αμερικής, ναι. Και την Τετάρτη, 8 Οκτωβρίου, στις 8, στο θρυλικό σινεμά Αλώμα, στην Αργυρούπολη. Στην Αργυρούπολη. Μαρίνου Γερουλάνου και Πόντου Γωνία. Πολλές προβολές, μπράβο. Και είναι ακόμα η αρχή. Ακόμα η αρχή. Να τα θυμάμαι, αυτά που μου είπες, τα σημειώνω και πρέπει να είμαστε όλοι εκεί. Θα σημειώσω γιατί πρέπει να είμαστε όλοι εκεί. Όλοι εκεί. Ναι. Όλοι εκεί. Όλοι εκεί.